Ελπίζω να είστε όλοι μόνοι καλά. Και σήμερα παίζουμε Brawl Stars! Και ναι παιδιά, μη με ρωτήσετε γιατί με λένε Κυριακούδη 9. Εντάξει τώρα, καλά θα σας πω. Ακούστε, το κανονικό μου account, βασικά όχι το κανονικό μου, αυτό που έκανα πριν 3 μήνες, είναι αυτό εδώ. Είχα πάρει και Spike. Ακούστε, και την πρώτη μέρα που πήρα Spike, ο Κυριακούδης 9, ο κολλητός μου όπως το ξέρετε, έκανε μια βλακεία στο account μου και μου το έχασε Και ακούστε, ο Κυριάκος στο κανονικό το account είναι αυτό, αλλά έχει και ένα άλλο ξεχασμένο, αυτό εδώ πέρα, το Κυριακούδη 9, που ήταν 10.000 και εγώ το πήγα 14 και είχε 29 brawler και εγώ το πήγα 37 και μου το έδωσε, το διέγραψε από το κινητό του και τώρα παίζω εγώ από το tablet μου, εντάξει όλα καλά. Άμα δεν μου το έπαιρνε παίζει να είμαστε ομαλωμένοι ακόμα και σήμερα. Και ναι, έχω rank 25 Leon και Berry. Και θα παίξουμε μερικά ματσάκια να με δείτε σαν παίχτη. Επίσης πήρα και το Brawl Pass. Ναι, έχει ωραία σκηνάκια και μάλλον θα πάρω και το επόμενο. Τέλος πάντων, εχθές πήγα 14k GG's. Τι GG's βασικά. Ναι, και τώρα θα παίξω ένα duo, ναι, να δείτε πόσο καλός είμαι. Ωραία παιδιά, μπαίνουμε. Εννοώ να δείτε πόσο καλός είμαι, εννοώ να με κρίνετε αν παίζω καλά για τα τρόπαιά μου. Πήρα και τον Pearl από τον Brawl Pass. Λέω ας μην ξεκλειδώσω. Μην είναι AFK τώρα αυτός. Μια πούπερ εδώ. Εμείς πάμε chest. Ρε είναι AFK ότι πας. Βαράει. Νομίζω αυτός ο τίκ είναι λίγο low. Τον άφησα βασικά. Ναι, πέθανε. Είναι και ένας γκρόμ, αλλά είναι ακόμα πιο low. Πάμε γρήγορα. Έλα, τον τρώω. Easy. Έλα ρε, ναι τον έφαγα. Φάτον. Ναι, μπράβο. Ωραία, πρώτο victory. Ήταν αρκετά γρήγορο game. Πάμε να παίξουμε και ένα άλλο μάτσα. Εν τω μεταξύ πήγα σε ένα τυχαίο κλαμπ τώρα αυτό. Ξέρω, μ' άρεσε. Ναι. Και δεν έχω τέτοια για να αλλάξει το όνομά μου, James. Και δεν αξίζει, εντάξει τώρα, δεν με νοιάζει. Και επίσης, παιδιά, βασικά όχι έστω. Λακία πήγα να πω. Απλά πάμε ένα ακόμα μάτσα. Ωραία, μπαίνουμε. Με έναν Colt. Είναι Duamont. Πάμε Colt. Μην σε αμπάσει. Παιδιά, για εσάς ο Pearl είναι καλός. Εγώ πιστεύω πως είναι πολύ καλός Epic. Τώρα εγώ δω αυτούς. Όχι. Φύγετε. Γενικά τώρα το έχουμε κάψει λίγο στο Brawl Stars, δεν παίζουμε για τίποτα άλλο, λίγο Fortnite και Minecraft λίγο έχουμε κάνει και ένα server. Τέλος πάντων, ναι. Όπα ρε, φύγε από εδώ. Τρέχω, μην με έτσι. Μάσα και αρκού, εντάξει όχι. Τι κάνει ρε αυτό. Την έφαγα. Πάρτα, ναι. Τώρα είναι OP. Είμαι OP. Έλα ρε φάτον. Wait. Ναι ρε φίλε, ξέρεις να παίζει αυτός. 9, 8, 7. Ωραία, είμαστε showdown. Έχουμε καλούς συμπαίκτες.
GD, Deadpool. Εντάξει, δες πόσα είχαν. Ωραίος εμπρό. Μπουσάρω λίγο να πάω 14.200 με PR. Ναι. Έχω αυτούς τους παίχτες. Σήμερα που έναν Legendary Star το πήρα. Το είδα. Ρε, ξέρετε τι τύχη έχω, τώρα μπορεί να μην με πιστέψετε, αλλά όντως είναι αλήθεια. Τον Κορντέλιους τον πήρα από Legendary Star Drop. Ρε, απλά τσίριζα σε όλο το σπίτι, ρε. Ό,τι καλύτερο. Ήμουν τέρμα excited. Ρε, ήμουν έτοιμος να κλάψω γιατί έχανα όλη την ώρα και τυχαίνει Κορντέλιους από Legendary Star Drop και από τα Daily κιόλας. Έχει από το Brawl Pass. Το Brawl Pass το Legendary πήρα ήδη. Ναι, τέλος πάντων. Και θα βάλω στόχο, άμα συνεχιστεί αυτό το κανάλι, σε περίπου ένα χρόνο να έχω πάει 20k. Γιατί εντάξει ρε, θα πάω νομίζω γιατί ανεβαίνω λίγο γρήγορα εγώ, σαν παίχτης. Και θέλω να πάρω και τη Melody βασικά, δεν θέλω να κολλάει αυτό, αλλά θα βάλω και τη Melody. Ναι, πέρα ένα spoke, μια σούλα, σέλι. Και συγγνώμη που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο. Όχι ότι να βλέπω και κανείς, αλλά... Oh fuck. Έλα, Melody. Πήγαινε κοντά με. Βασικά απλά φύγε. Melodians. Αν το κάνετε. Τι κάνετε. Έτσι να λαγκάρει τέρμα αυτό. Επίσης τώρα που παίζω το tablet και δεν λαγκάρει σχεδόν καθόλου, είναι πολύ απολαυστικό το Brawl Stars. Πώς το αυτό. Γιατί το έκανα αυτό τώρα. Melodians φύγε. Τέλος πάντων, ναι. Είναι ένα τρόπαιο. Ωραία, θα πουσέρω λίγο με μουρουπού. Ναι. Πάμε. Ωραία παιδιά, μπήκαμε. Μόλις. Ωραία, έχω ένα gold 2 μόρο και ελπίζω να είναι καλός. Μόρτης μην με απογοητεύσει. Θέλω να ανεβώ λίγο τρόπαια. Βοήθησε με όσο μπορείς. Αυτά τα πίντα είναι ωραία. Και όταν θα πάρω το επόμενο Brawl Pass, όταν βγει, λογικά θα το πάρω γιατί αξίζει τέρμα με 3 ευρώ να πάρεις ολόκληρο Brawl Pass. Και να πάρεις και free epic παίχτη. Και ή 1000 credits. Εγώ το χρόνο δεν ξέρω. Επειδή μπορεί ούτως ή άλλως να τον ξεκλειδώσει το Sandy. Νομίζω μπορώ σε αυτό το Brawl Pass. Εντάξει, στο άλλο σίγουρα θα τον ξεκλειδώσω. Σε αυτό δεν είναι σίγουρο, νομίζω χρειάζομαι 200-100 credits ακόμα. Αλλά στο επόμενο σίγουρα. Λέω και στο επόμενο να πάρω έναν Epic Brawler, να πάρω την Bibi γιατί να είναι πολύ καλή. Και θα αγοράσω και θα πάρω και το Sandy, λογικά. Ναι. Οπότε ναι, πιστεύω αξίζει πιο πολύ. Όνα σου! Δεν ήμουν αφοσιωμένος στο να μιλήσω. Ναι. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και γεια.